Οι πιο περιστασιακοί gamer ενδιαφέρονται για πολύ συγκεκριμένα πράγματα όταν διαλέγουν το gaming monitor τους. Η ανάλυση και ο ρυθμός ανανέωσης είναι στην κορυφή της λίστας. Από την άλλη, κάποιοι συμπληρώνουν το τρίπτυχο υπολογίζοντας και το μέγεθος. Με το IPS panel των 40 ιντσών, η Aegon AG405UXC έχει ένα βασικό πλεονέκτημα στο gaming, ειδικά σε FPS τίτλους έναντι οθονών με λόγο πλευρών 16:9. Όμως, η ανάλυση των 3440x1440 pixels οριοθετεί τα πράγματα σε ένα εύρος τιμών που φτάνει τα 500 με 700 ευρώ. Όχι πολλά για κάποιον που τα έχει και έχει και το χώρο να τη βάλει στο setup του. Η ανάλυση και οι διαγώνιες των 40 ιντσών φέρνουν στο φως το βασικό μειονέκτημα της οθόνης, που είναι η χαμηλή πυκνότητα των pixel. Τα μόλις 93 ppi pixel ανά ίντσα είναι οριακά ίδια με μια 23 Full HD οθόνη. Σκεφτείτε δύο Full HD οθόνες κολλημένες μεταξύ τους. Το IPS τρέχει στα 144 Hz ή 120 με την HDMI 1.4 και έχει εξαιρετικά χαμηλό response time που μετριέται στο 1 millisecond. Με μια πρώτη ματιά οι επιδόσεις του πάνελ είναι αρκετά εντυπωσιακές και σίγουρα δεν θα παρατηρήσουμε το πόσο μεγάλα είναι τα pixel όσο παίζουμε. Στα θετικά της οθόνης αξίζει να προσθέσουμε το ενσωματωμένο KVM για χρήση του ίδιου set keyboard και mouse από 2 PC, ενώ έχουμε και 4 USB Type-A 3.0 με μέγιστη ταχύτητα τα 5 Gbps. Παρέα με αυτές όμως έχουμε και μία USB 3.2 Type-C που λειτουργεί σε DP Alt Mode, επιτρέποντας ταχεία φόρτιση έως τα 90W. Τα δύο ενσωματωμένα ηχεία των 5W συμπληρώνουν το πακέτο, ωστόσο η ποιότητά τους είναι βασική χωρίς να ξεχωρίζουν ιδιαίτερα. Ένα ακόμα πράγμα που συγκαταλέγεται στα θετικά είναι η εκτινόμενη βάση των ακουστικών που βγαίνει με το πάτημα ενός κουμπιού στο πίσω μέρος της οθόνης. Βαδίζοντας σε κλασικά μονοπάτια, η AOC έχει λάβει άφθονο feedback από την gaming κοινότητα. Τρανό παράδειγμα αποτελεί η συγκεκριμένη οθόνη, η οποία παρά το γεγονός ότι δεν έχει καμπυλωτή σχεδίαση, παραδίδει αρκετά ικανοποιητική ποιότητα εικόνας από κάθε γωνία. Τα 144 Hz οδηγούν μεγάλο μέρος των επιδόσεων και συνεισφέρουν στο τελικό αποτέλεσμα, όσο και το ότι το πάνελ είναι εξαιρετικά γρήγορο, με το 1 millisecond να διαγράφεται σε κάθε κίνηση του ποντικού. Η πιστότητα των χρωμάτων ικανοποιεί και θα λέγαμε πως η οθόνη πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να μπει τόσο σε ένα game room όσο και σε ένα επαγγελματικό στούντιο για φωτογραφίες και επεξεργασία βίντεο. Στο τελευταίο, η οθόνη είναι αρκετά βολική αφού μπορεί να χωρέσει ολόκληρη την timeline από ένα τυπικό βίντεο του 8-bits. Η οθόνη παρέχει επίσης κορεσμό 100% του sRGB, 93% του DCI-P3 και 82,7% του Adobe RGB. Με όλα αυτά έχουμε ένα δελεαστικό πακέτο για επαγγελματίες που μπουτάρουν περιστασιακά το αγαπημένο του shooter για να περάσουν μερικές ακόμα ώρες μπροστά στο PC. Το AOC G-Menu αποτελεί το βασικό στοιχείο ελέγχου. Σημειώνεται ότι το G-Menu δεν είναι το τυπικό μενού της οθόνης, αλλά ολόκληρο software που μπορούμε να εγκαταστήσουμε στο PC μας και να ελέγξουμε κάθε πτυχή μέσα από τα Windows. Έτσι δεν χρειάζεται πάντοτε να χωθούμε στα βαθιά του OSD που συνοδεύει την οθόνη, ωστόσο το παρεχόμενο χειριστήριο είναι μάλλον απαραίτητο εάν επιθυμούμε τον έλεγχο ορισμένων στοιχείων απομακρυσμένα. Η αλήθεια είναι ότι τα κουμπιά της οθόνης δεν είναι και τα πιο βολικά. Το στιβαρό πλαίσιο και η συμπαγής βάση της οθόνης που είναι μεταλλικά ενισχυμένη ήταν απαραίτητα συστατικά ώστε να υποστηριχθεί το μεγάλο βάρος της που αγγίζει τα 11,8 κιλά. Η βάση της είναι συμβατή με VESA και διάμετρο 100x100 mm και προσφέρει ρύθμιση και του ύψους κατά 150 mm, δυνατότητα κλείσης και περιστροφή στον οριζόντιο άξονα αλλά όχι στον κάθετο, κάτι που συνηθίζεται στις ultra-wide οθόνες. Η AG405UXC δεν είναι μια τυπική οθόνη. Τόσο η διαγώνιος όσο και τα χαρακτηριστικά της την τοποθετούν όχι απαραίτητα ανάμεσα στην αφρόκρεμα αυτή τη στιγμή, αλλά σίγουρα ανάμεσα στις καλές. Τελευταία παρατηρείται μια ροπή προς τα ποιοτικά ultra-wide monitor με OLED, όμως η συγκεκριμένη στοχεύει να τελεοποιήσει το IPS και το μοναδικό μελανό σημείο που μπορούμε να της προσδώσουμε είναι το χαμηλό PPI των 93 pixel. Τα ηχεία σχεδόν τα προσπερνάμε, μιας και όποιος gamer σέβεται τον εαυτό του θα πάει σε κάποιο ποιοτικό ζεύγος ή ακουστικά που θα αποκόψουν οποιοδήποτε θόρυβο από τον περιβάλλοντα χώρο. Με αυτά κατά νου, η οθόνη φαίνεται μια καλή επιλογή, αλλά η ελληνική τιμή ανταποκρίνεται μάλλον σε παλιό στοκ και είναι σχεδόν διπλάσια από όσο κοστίζει στο εξωτερικό. Οι αντίπαλοι παίρνουν τη μορφή των LC Power και άλλων αμιγώς κινέζικων brands και η AOC προσπαθεί να ξεχωρίσει κυρίως με την ποιότητα κατασκευής και εικόνας και σε αυτό το κομμάτι ικανοποιεί και με το παραπάνω. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Μπες στο site μας στο 8bits.gr για να μάθεις τα πάντα γύρω από το PC. Μέχρι τότε, τα λέμε στο επόμενο.